Κουράδα. Κουράδα είναι. Εκεί ή κάπου εκεί, φίλε. Είναι κάποια πλαίσια. Κορίδα. Απλά περιμένω νικητή. Έχουμε πάρει και το δεύτερο. Εγώ θα ξεκινήσω τώρα Να πάρουμε. Ναι, για το μπράβο δεν είναι. Μπράβο, καλέ μου. Τώρα χρειαζόμαστε ένα νικητή που θα το λύσει έχοντας... Όχι, όχι, βάζω. Από το, για το 10 TV, δεν θα της πω, η λέξη είναι κουράδα. Χάνω την επικοινωνία. Κάτσε ρε. Τι σημαίνει να κάνεις το τηλέφωνο, ότι πέτυχες αυτόματα μία γραμμούλα. Και αυτή τη γραμμή που πέτυχες εννοείται αν είναι... Γεια σας, θέλω να σας πω κάτι. Μπορώ να μαντέψω. Μπορείτε. Μήπως η λέξη είναι κουράδα. Κουράδα είναι! Μπράβο! Κερδίζω τα 1.100 ευρώ! Έως 1.100 ευρώ. Έως! Χρέος 1.000 ευρώ είναι το λεπτό.